μας γεμάτος όμορφες στιγμές, οικογενειακές, φιλικές και γενικά όπως επιθυμεί ο καθένας για τον εαυτό του. Εύχομαι σε αυτές τις γιορτές να φάμε πολύ και να μην πάρουμε καθόλου κιλά, έτσι να το ευχαριστηθούμε από όλα και να μην πάρουμε ούτε ένα γραμμάριο. Στο θέμα μας τώρα, ο Νοέμβρης έφυγε. Εγώ, όπως σας έχω πει σε αρκετά βίντεο, αγαπώ πολύ τον Νοέμβρη. Μου άφησε ένα μικρό κρύωμα βέβαια, αλλά δεν πειράζει, θα το ξεπεράσουμε. Με πολύ βιταμίνη C και πολύ τσάι. Παρόλο που έφυγε, άφησε πίσω του κάποια ωραία πραγματάκια τα οποία χρησιμοποίησα και αυτό το μήνα και θα ήθελα πολύ να τα μοιραστώ μαζί σας, οπότε αυτός είναι ο σκοπός του σημερινού βίντεο. Ελπίζω να σας αρέσει. Ας ξεκινήσουμε. Στην κατηγορία αυτή έχω δύο προϊόντα από την καινούργια σειρά της President, την Acnorm, τη μαύρη σειρά, για την οποία έχω κάνει ειδικό βίντεο, στην οποία παρουσιάζω κάποια προϊόντα που έχω αγοράσει και κάνω ένα έτσι μικρό review από όλα αυτά τα προϊόντα λοιπόν που σας παρουσίασα. Δύο ήταν αυτά τα οποία ξεχώρισα έτσι αρκετά και χρησιμοποίησα πάρα πολύ και αγάπησα. Το πρώτο είναι μια σμιγματορυθμιστική κρέμα με χρώμα, η οποία ονομάζεται Acnorm Tinted Cream και είναι αυτή εδώ. Όπως σας είπα, είναι μια σμιγματορυθμιστική κρέμα. Το χρώμα της είναι αρκετά ανοιχτό, αλλά η εταιρεία αναφέρει ότι είναι ένα χρώμα το οποίο προσαρμόζεται στο χρώμα της επιδερμίδας, στους τόνους επιδερμίδας, οπότε πιστεύω ότι λογικά θα κάνει και για άλλους τόνους. Σε μένα πάει πάρα πολύ και την αγάπησα ιδιαίτερα γιατί είναι μια κρέμα την οποία εγώ χρησιμοποιούσα από το πρωί μέχρι το βράδυ. Μπορούσα να τη χρησιμοποιήσω είτε το πρωί αν πήγαινα για ψώνια ή κατέβαινα, είχα δουλειές. Έχει αντιλιακά φίλτρα, οπότε μπορούσα να τη βάλω και το πρωί. Είτε το βράδυ, εάν έβγαινα, προτιμούσα να χρησιμοποιώ αυτή αντί για make-up. Είναι μια κρέμα η οποία προσφέρει αρκετή κάλυψη, όχι κάτι τρομερό, αλλά προσφέρει τόσο όσο. Τώρα σε άλλες περιοχές που ίσως ήταν λίγο πιο προβληματικές, όπως π.χ. κάποιο σπυράκι, κάποια κοκκινίλα, έβαζα λίγο concealer από πάνω. Εγώ ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένη. Επίσης είναι σμιγματορυθμιστική, οπότε αυτό βοηθάει στη ρύθμιση του σμίγματος και στη λιπαρότητα. Επομένως δεν αισθανόμουν το δέρμα μου λιπαρό και δεν γυάλιζα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η κρέμα. Όσοι θέλετε να μάθετε περισσότερα, μπορείτε να πάτε να δείτε το βίντεο review που είχα κάνει για τη συγκεκριμένη σειρά, όπου έχω και τη συγκεκριμένη κρέμα επίσης μέσα. Το link θα σας το έχω από κάτω. Όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε να το δείτε. Δεύτερο προϊόν τώρα όσον αφορά την περιποίηση προσώπου είναι άλλη μία κρέμα από την συγκεκριμένη σειρά της President, την Acnorm, δηλαδή τη σειρά η οποία είναι για δέρματα έτσι ακνεϊκά ή με τάσεις ακμής. Και είναι η ενυδατική της κρέμα, η οποία ονομάζεται Acnorm Aquatic Cream, είναι αυτή εδώ. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, διότι έχω θέμα με τις ενυδατικές. 9 στις 10 φορές μου πέφτουν πάρα πολύ βαριές, οπότε δεν τις αντέχω στο πρόσωπο. Η συγκεκριμένη όμως έχει μια καταπληκτική υφή. Την έβαζα κάθε μέρα non-stop και δεν με ενόχλησε καθόλου, ούτε ένιωσα ότι μου κάνει το πρόσωπο μου βαρύ, ούτε ένιωσα να γυαλίζω, ούτε τίποτα και μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι από τις λίγες ενυδατικές που χρησιμοποιούσα κάθε μέρα χωρίς να το σκέφτομαι. Οπότε τη συστήνω και αυτή ανεπιφύλακτα. Το πρώτο προϊόν που θα σας δείξω και αφορά το μακιγιάζ είναι μια βάση για τα μάτια, η οποία είναι από τη NYX και ονομάζεται NYX HD Haute Definition και είναι αυτή εδώ η βάση. Η συσκευασία της είναι αυτή εδώ. Μέσα το βουρτσάκι της, να σας δείξω, είναι έτσι, είναι όπως είναι συνήθως τα concealers. Είναι αυτό εδώ. Τώρα όσον αφορά τη συγκεκριμένη βάση, η εταιρεία αναφέρει ότι είναι μια βάση η οποία αυτό που κάνει να δημιουργεί ένα ενιαίο χρώμα στο βλέφαρο, δηλαδή να σβήνει οτιδήποτε κοκκινίλες, φλεβίτσες κτλ. Μπορεί να έχει πάνω στο βλέφαρο. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι όταν βάζετε τη σκιά να τη βοηθάει στο να έχει μεγάλη διάρκεια, να διαρκεί πολλές ώρες και να μην μαζεύει ας πούμε στο βλέφαρο.
Και το τρίτο είναι όταν βάζετε τη σκιά σας, το χρώμα να κάνει pop, να έχετε 100% απόδοση του χρώματος. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ συγκεκριμένη σκιά. Από αυτά τα τρία πράγματα που λέει ότι κάνει, το πρώτο, δηλαδή όσον αφορά το ότι δίνει ένα ενιαίο χρώμα στο βλέφαρο, δεν το κάνει 100%, δηλαδή δεν είναι σαν να βάζετε concealer π.χ. που το διαγράφει τελείως ή όπως βάζετε ας πούμε τα Paint Pot της MAC που δίνει τελείως οτιδήποτε κοκκινίλα ας πούμε υπάρχει. Το συγκεκριμένο έχει ένα ελαφρό χρωματάκι, αλλά όχι κάτι τρομερό. Αυτό όμως που μου άρεσε πάρα πολύ και γι' αυτό την έχω και στα αγαπημένα του μήνα, είναι ότι βοηθάει έτσι ώστε το μακιγιάζ να έχει πάρα πολύ μεγάλη διάρκεια. Εγώ τη συγκεκριμένη την τέσταρα γιατί είχα κάπου επίσημα να πάω, οπότε έπρεπε να είμαι βαμμένη από το πρωί μέχρι το βράδυ, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 10-11 το βράδυ και το μακιγιάζ στα μάτια μου ήταν αναλύωτο, δεν είχε μαζέψει καθόλου, πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Δηλαδή πήγα να ξεβαφτώ και ήταν λες και είχα βαφτεί εκείνη τη στιγμή. Το άλλο που μου άρεσε σε αυτό το προϊόν είναι ότι για την ποιότητα του προϊόντος και για το αποτέλεσμά του, η τιμή του είναι αρκετά ικανοποιητική. Γι' αυτό το βάζω στα αγαπημένα του μήνα και εγώ αν μου τελειώσει θα την ξαναπάρω γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Επειδή είμαι η Κατερίνα και επειδή η Κατερίνα αγαπάει τα κραγιόν, λατρεύει τα κραγιόν, δεν θα μπορούσε να λείπει από ένα βίντεο και πόσο μάλλον από τα αγαπημένα της, ένα κραγιόν. Το κραγιόν που θα σας δείξω είναι πάλι από την NYX, είναι από την ίδια εταιρεία με την βάση για τα μάτια και είναι από τη σειρά των matte κραγιόν της. Η συσκευασία είναι αυτή εδώ. Η απόχρωση ονομάζεται T-Rose MLS 11. Το χρώμα του είναι αυτό εδώ. Είναι ένα λοιπόν έτσι nude φυσικό χρώμα, είναι αυτό που φοράω σήμερα στα χείλη μου, γι' αυτό και δεν σας το κάνω swatch. Είναι ένα χρώμα το οποίο είναι έτσι πολύ φυσικό, στο χρώμα έτσι αυτό του ξεθοριασμένου του ροζ, δηλαδή είναι τύπου My Lips But Better. Θεωρώ ότι είναι ένα κραγιόν το οποίο μπορείτε να το φορέσετε από το πρωί μέχρι το βράδυ. Το πρωί να κάνετε τη βόλτα σας, τα ψώνια σας, να πάτε σε μια υπηρεσία, ΔΕΗ, ΟΤΕ, όπου θέλετε. Έτσι, αν έχετε κάποια υποχρέωση. Αλλά και το βράδυ μπορείτε έτσι να το βάλετε με πιο έντονο μακιγιάζ στα μάτια ή ακόμα και να το κάνετε ακόμα πιο έντονο χρησιμοποιώντας ένα μολύβι χιλιών λίγο πιο έντονο. Όσον αφορά λοιπόν το συγκεκριμένο κραγιόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ διότι είναι ένα κραγιόν το οποίο παρόλο που ακούτε ότι είναι ματ, απλώνεται με απίστευτη ευκολία στα χείλη σας. Ακόμα και αν είναι έτσι λίγο ξηρά, απλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Το αισθάνεστε έτσι αρκετά μαλακό και βουτυρένιο στα χείλη, δηλαδή δεν ξηραίνει τα χείλη όπως άλλα ματ κραγιόν, είναι αρκετά έτσι βελουδένιο. Το χρώμα του επίσης είναι διαρκεί αρκετά και ακόμα και αν ας πούμε σας ψιλοφύγει, αυτό που κάνει να αφήνει έτσι έναν λεκέ, stain δηλαδή στα χείλη σας. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ και έχω πάρει άλλα δύο χρώματα από τη συγκεκριμένη σειρά. Το μόνο που δεν μου άρεσε, συγγνώμη καλό μου, είναι η συσκευασιούλα του. Θεωρώ ότι είναι λίγο ψεύτικη. Βέβαια για την τιμή του είναι καταπληκτική, γιατί είχε γύρω στα 8 ευρώ. Δεν μου αρέσει και η μυρωδιά του, γιατί νόμιζα ότι θα έχει κάμια μυρωδιά σαν αυτή που έχουν τα butter glosses, που μυρίζουν λίγο cake, λίγο cupcake, κάτι τέτοιο. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Εντάξει, εάν το φέρετε στη μύτη σας θα το μυρίσετε, όταν το φοράτε ούτε έχει γεύση ούτε τίποτα, οπότε μην ανησυχείτε. Εάν είχε γεύση πρώτη θα ήμουν που θα το πέταγε στα σκουπίδια. Το συγκεκριμένο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα matte κραγιόν που έχω δοκιμάσει και μου αρέσει πολύ και για την ποιότητά του αλλά και για την τιμή του. Το επόμενο προϊόν που έχω να σας δείξω είναι μία μάσκαρα. Είναι η Magna Lash από τη Radiant, είναι αυτή εδώ. Η συγκεκριμένη μάσκαρα σας την έχω δείξει στα αγαπημένα του καλοκαιριού. Είναι από τις αγαπημένες μου. Θεωρώ ότι έχει από τα καλύτερα γουρτσάκια. Σαν φόρμουλα είναι από τις καλύτερες. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με το πώς στέκεται και ποιο είναι το αποτέλεσμά της στις βλεφαρίδες μου. Οπότε την χρησιμοποιώ non-stop. Αυτό όμως το διαφορετικό που έχει η συγκεκριμένη είναι το χρώμα της, το οποίο είναι το 02, το Plum Brown. Είναι αυτό εδώ. Θα σας δείξω πώς είναι μέσα το γουρτσάκι της. Είναι έτσι. Το χρώμα της είναι αυτό εδώ. Δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Είναι σαν δαμασκηνή.
Αλλά στις βλεφαρίδες σας δεν φαίνεται καθόλου δαμασκηνή. Φαίνεται έτσι ένα πολύ φυσικό και ένα πολύ ωραίο έτσι αποτέλεσμα. Στις δικές μου βλεφαρίδες, οι οποίες είναι έτσι καστανές σκούρες, δίνει ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό και όμορφο αποτέλεσμα, αρκετά φυσικό. Τους δίνει μια καμπυλότητα και έναν έτσι όγκο πάρα πολύ ωραίο, χωρίς να τις κάνει έντονες και σκούρες αρκετά. Γι' αυτό μου άρεσε πάρα πολύ αυτό το χρώμα. Άτομα τα οποία έχουν ανοιχτό χρώμα μαλλιά, επομένως και βλεφαρίδες πιο ξανθά ή καστανά ανοιχτά, νομίζω ότι το χρώμα θα είναι λίγο πιο έντονο. Αλλά νομίζω ότι ακόμα και για αυτά τα άτομα ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ, είναι έτσι κάτι το διαφορετικό, δίνει κάτι το διαφορετικό στο βλέμμα και μου άρεσε πάρα πολύ και τη έβαλα πάρα πολύ αυτό το μήνα. Πάρα πολύ. Το επόμενο προϊόν είναι ένα προϊόν για τα νύχια και είναι ένα μανό το οποίο είναι από την εταιρεία BioLife και είναι αυτό εδώ. Το νούμερο είναι το 302, είναι αυτό εδώ που φοράω στα νύχια μου. Είναι έτσι ένα καφεκόκκινο έτσι μανό, το οποίο είναι πολύ χειμωνιάτικο χρώμα. Κυκλοφορεί τώρα πάρα πολύ. Νομίζω ότι αρκετές το προτιμάμε αυτή την περίοδο. Το συγκεκριμένο μανό έχει όλα τα καλά το καημενούλικο. Πρώτον, έχει πάρα πολύ ωραία τιμή. Κοστίζει γύρω στα 4 ευρώ. Για μανό είναι πάρα πολύ καλό σε σχέση με κάτι άλλο που βλέπω που έχουν 7 ευρώ και 12 ευρώ και δεν ξέρω για ποιο λόγο. Δεύτερον, έχει πάρα πολύ καλή διάρκεια. Εγώ, ας πούμε, που βαριέμαι να φορέσω γάντια όταν πλένω πιάτα, τούτο εδώ το καημένο αντέχει πάρα πολύ στην κακομεταχείριση από το πλύσιμο, που πραγματικά δεν το έχω ξαναδεί σαν μανό. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Και όσο πιάτο και να πλύνετε, αυτό εδώ μένει εκεί φρουρός. Οπότε άλλο ένα καλό. Η απόδοση του χρώματός του είναι πάρα πολύ ωραία επίσης. Σαν σύσταση μου αρέσει πάρα πολύ. Το μόνο αρνητικό της συγκεκριμένης εταιρείας είναι ότι γενικά από τις αποχρώσεις που είδα δεν τρελάθηκα πολύ, ας πούμε, να πω ότι τα θέλω όλα, θέλω πολλά και τα λοιπά. Όσο Κατερίνα είμαι πολύ ενθουσιώδης και τα θέλω όλα και χαίρομαι με όλα. Δεν βρήκα πάρα πολλά χρώματα που να μου αρέσουν. Το συγκεκριμένο όμως μου άρεσε και νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μανό. Για όλους αυτούς τους λόγους που σας είπα, μου άρεσε πάρα πολύ. Όσες με παρακολουθείτε, θα ξέρετε τι είναι αυτή εδώ η χτένα. Την είχα δείξει στα αγαπημένα Σεπτεμβρίου και σας είχα πει ότι με βοηθάει πάρα πολύ στο να ξεμπλέκω τα μαλλιά μου. Γενικά τα μαλλιά μου, επειδή είναι κατσαρά και επειδή εγώ δεν τα χτενίζω κάθε μέρα, θα τα χτενίσω μόνο όταν λουστώ, έχουν την τάση να μπερδεύονται τα καημένα. Τι να κάνουν κι αυτά, τα κακομεταχειρίζομαι και λίγο πιάνοντας τα, κάνοντας τα διάφορα. Οπότε έχουν την τάση να μπερδεύονται. Οπότε όταν πάω να χτενιστώ, όταν λουστώ, η κατάσταση είναι δύσκολη. Με τη συγκεκριμένη χτένα όμως, η κατάσταση αυτή έγινε ακόμα πιο εύκολη. Με βοήθησε πάρα πολύ. Τώρα όμως, η συγκεκριμένη χτένα και στα μαγικά που κάνει στη χέτη μου, έρχεται να προσθεθεί και άλλο ένα προϊόν. Και είναι αυτό εδώ, το οποίο είναι από την εταιρεία Lorven. Είναι ένα conditioning water, δηλαδή ένα μαλακτικό νερό, το οποίο μυρίζει κομμωτήριο. Το συγκεκριμένο νερό είναι για ξηρά και ταλαιπωρημένα μαλλιά, από πιστολάκι, βαφές κτλ. Ξεμπλέκει, υδατώνει και χαρίζει τα μαλλιά απαλότητα και τα ξένια λάμψη. Επίσης βοηθάει στο να προστατεύει τα μαλλιά από την θερμότητα, εάν κάνετε πιστολάκι μετά ή οτιδήποτε άλλο που κάνετε. Δίνει νεύρο και ζωντάνια στα μαλλιά. Περιέχει ένα σύστημα πολυβιταμινών και προβιταμίνη Β5, καθώς και αντιλιακά φίλτρα UVA-UVB. Το συγκεκριμένο νερό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με δύο τρόπους. Είτε το βάζετε αφού λουστείτε σε νοπά μαλλιά και τα ξεμπερδεύετε, είτε αφού τα φορμάρετε, το ψεκάζετε μετά σε στεγνά μαλλιά και δίνετε έτσι νεύρο στην μπούκλα. Εγώ δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ σε στεγνά μαλλιά, το χρησιμοποιώ πάντα αφού λουστώ και τα σκουπίσω, το ψεκάζω και μετά τα χτενίζω. Και αν με αυτό εδώ έφτανε ένα 80% στο να χτενίζονται απίστευτα εύκολα, με αυτό εδώ φτάνω το 100%. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ όσον αφορά το να είναι μαλακά, να έχουν έτσι, να είναι υγιή. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά τα δύο προϊόντα μαζί.
έχω κάνει τη ρουτίνα του χτενίσματος που για μένα για αρκετά χρόνια ήταν αρκετά δύσκολη, την έχουν κάνει πάρα πολύ εύκολη πλέον. Κορίτσια και όσες έχετε παιδάκια, τα οποία έχουν έτσι μαλάκια κατσαρά όπως εγώ, νομίζω ότι με αυτά τα δύο προϊόντα το παιδάκι σας όχι ξανά δάκρυα. Με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε thumbs up, γιατί με κάνει να νιώθω πάρα πολύ όμορφα. Θα ήθελα από κάτω στα σχόλια να μου πείτε ποιο ήταν το δικό σας αγαπημένο αυτό το μήνα, το οποίο μπορεί να ήταν οτιδήποτε, ένα προϊόν, μια στιγμή, ένα τραγούδι, το οτιδήποτε σας έκανε έτσι να περάσετε όμορφα αυτό το μήνα και να ευχαριστηθείτε. Θα χαρώ πάρα πολύ να διαβάσω τα δικά σας αγαπημένα και μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!